Ναι. Ναι, εσύ. Πήρα την έγκριση. Έχει μία άνεση όπως θα δείτε. Ναι, αν νομίζετε ότι είναι εύκολο, κάποιος να μπει μέσα. Είναι σταμμένο. Πάμε. 1, 2. Έτσι. Οι παλιοί άντρες θα θυμούνται που πήραν τα παλιά τα χρόνια δίπλωμα ότι με τέτοιες βέσπες δίναμε και ανεβάζαμε το ρελαντί για να βγάλουμε όλη τη διαδρομή με μια Δευτέρα και πιστονιές χωρίς να αλλάζουμε ταχύτητες. Γιατί δεν ήξερε κανένας από βέσπα, μόνο Βέγκος. Αυτό είναι άσκηση ζεστάματος. Εσείς γελάτε, ο άνθρωπος ζεσταίνεται. Και είπαμε έτσι, όταν πατάει την κούλοκ. Πετάει. Έχουμε διπλή μικροφωνική, τέτοια μεγαλεία. Υπερπαραγωγή. Έλα, πετάει ο Σούπερμαν. Το θέμα είναι ότι τα κάνει με τόση άνεση που νομίζεις. Πήραμε φορά, σωθήκαμε. Τα κάνει με τόση άνεση που νομίζεις ότι έχει γεννηθεί πάνω σε μια βέσπα. Έχουμε και τα κορίτσια και τις βάλουμε εδώ. Σήμερα θα έχουμε άρτων και θεάματα. Πολύ ωραία πράγματα. Νομίζω ότι ξέρει κάτι παραπάνω από εμάς από βέσπες και αξίζει το χειροκρότημά σας. Πραγματικά, δηλαδή, πώς το κάνει αυτό, πρέπει να μπεις 20 χρόνια χόμπι. Κάποια στιγμή φτάνουμε στο σημείο να παίρνουμε τη βέσπα στο κρεβάτι μαζί μας και να κάνουμε όλα μας τα χούγια. Δεν έχω καταλάβει γιατί σήμερα έβαλε τα γαμπριάτικα του, κάτι θέλει να μας πει. Κάτι ρυθμίζει εκεί. Γνώρισε τόσα ωραία κορίτσια αυτές τις μέρες εδώ πέρα που ενθουσιάστηκε από τις Ελληνίδες, θα θέλει να τον δουν καλοντημένο. Θα του τα κόψω εγώ τα χέρια. Να πάει στην Ιταλία, να αφήσει τις γυναίκες μας ήσυχες. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, Νικόλα. Η δικιά σου δεν την έφερες τώρα τα παιδιά. Λευτεράκι, πού είναι η γυναίκα σου? Καλά, εντάξει. Τι έγινε, κάτι άνοιξε ένα ντουλαπάκι και έβγαλε καρμπιρατέρ. Το μαγικό ντουλαπάκι, ανάποδα, βγάζει, έχει κι άλλα, για να δω. Έχει μανιβέλες. Είναι τρελός ο άνθρωπος. Τι άλλο θα βγάλεις από εκεί μέσα? Κάτσε να δω τι έχει. Τίποτα, κάτι παλιόχαρτα έχει, κάτι προφυλακτικά, κάτι... Τι τα χρειάζεται όλα αυτά? Στην Ελλάδα είσαι, δεν πας στην Ιταλία. Και με να διαβάσουμε και μια εφημερίδα. Τι έκανε η Γιουβέντους? Νομίζω... Δεν σας ακούει, λίγο πιο δυνατά. Να, κι εγώ μαζί σας. Κορνάρισμα σημαίνει ανεβασμένο κέφι. Πάμε. Να, κοιτάξτε εμάς τι ωραία που το κάνουμε. Επειδή έχουμε το ένα χέρι πιασμένο. Όχι, μπορώ, κοίτα. Αυτό, χωρίς χέρια. Αυτή η στάση, πώς είπαμε το πρωί ότι λέγεται, μπροστοφτεράτο. Ανάποδο μπροστοφτεράτο. Εντάξει, σταματάει και δεν σβήνει. Πώς γίνεται εσύ αυτό? Αυτόματη είναι. Είναι τελείως αυτόματη. Σταμάτησε και δεν έσβησε, αφού έχει ταχύτητες. Τι έχει κάνει? Έλα λίγο, πάμε, έλα λίγο. Μπράβο. Έλα, είναι τρελός ο Ιταλός όπως καταλάβατε. Ούτε καν επιγοδαντίδες δεν χωράει. Τόσο. Δύσκολο ήτανε, δύσκολο. Πού δεν σας ακούω, λέει. Τι άλλο θα δούμε? Εσύ τι κοιτάς, τράβα. Πού να δείτε σε λίγο ένα πρόγραμμα που ετοιμάζει με κάτι όμορφα κορίτσια. Σιρτοπαπουτσάτο το είπαμε αυτό. Το κοντροπαπουτσάτο. Αυτό δεν είναι ο σολεμίο, αυτό είναι ο σολαμίο. Look, mama, no εντάξει, hands. αυτό αξίζει, νομίζουμε. Χωρίς χέρια, με ένα πόδι. Νομίζω ότι οι περισσότεροι δεν μπορούν να το κάνουν αυτό ούτε σε σταματημένη βέσπα. Είναι πολύ χαρούμενος και έφταγε το χειροκρότημά μας.
Έτσι, μπράβο, πάνω όλοι ανεβασμένοι. Σπίνο Φορμουλίνο. Τον γκάζι της Αρκούδας. Έχει ένα μικρό πρόβλημα με τον ψεκασμό. Να ρυθμίσει λίγο τη χαρτογράφηση, το traction control. Δώστε του δικαίωμα να ζεσταθεί το μοτεράκι. Το πρόβλημα με το ψεκασμό. Ο Σουζεμίο. Με ένα χέρι, με δύο χέρια, χωρίς πόδια, χωρίς δόντια, όλα μαζί. Και τώρα του σβήσε και για να πάρει μπροστά πρέπει να το χειροκροτήσουμε. Εντάξει, αυτό, όπα, μισό λεπτάκι. Έχουμε βάλει την ταινία ανάποδα, παιδιά, δεν είναι τίποτα. Μισό λεπτάκι θα το φτιάξουμε. Κι όμως, μισό λεπτάκι, είναι παλιό το βίντεο, θα το φτιάξουμε. Είναι λίγο ανάποδο το αγόρι. Είναι λίγο ανάποδος ο Ιταλός. Ζήτημα της δίκης και αυτό λέγεται έντο ανάποδη σούζα. Έχουμε και burnout με τον Βεσπίνο Φορμουλίνο. Εξεράκι αυτό. Και ο Ρώση τα ίδια έπαθε σήμερα και μας έσκησε την καρδιά. Και πήγαμε να δούμε έναν αγώνα και τον παρατήσαμε στη μέση. Αυτό ήτανε. Ζούμε άλλες εποχές, άλλες. Τρίπολη, δεκαετία 90. Έτσι, μπράβο. Η μοναδική μονοβέσπα στον κόσμο. Του τρελού Νικολά Λιμπερατόρε. Τι νομίζετε ότι είναι άχρηστο αυτό που καβάλισε? Για να δούμε. Αυτό είναι. Τόσο εύκολο το κάνει να φαίνεται και κάτι περιμένει από εσάς. Ιμπενατόρε λοιπόν, ο Επιβίτορας στη μία ρόδα. Μας ήρθε από την Ιταλία με τρέλα και πολύ κέφι να μας δείξει τι έχει καταφέρει 20 χρόνια οδηγώντας διάφορων τύπων βέσπες, τις οποίες φτιάχνει μόνος του, κάνει τις μετατροπές, τις συντηρεί και κυρίως τις οδηγεί φυσικά. Απίστευτο αυτό που κάνει σε τόσο μικρό χώρο να κρατάει σε μία ρόδα ένα τόσο ιδιαίτερο όχημα. Και γινόμαστε κουραστικοί, αλλά με το χειροκρότημα θα κάνει ακόμα πιο μαγικά πράγματα. Άντε κι εγώ μαζί σας, πάμε. Γύρα σε μια εκδήλωση συγκέντρωση φίλων Βέσπα. Πριν ένα μήνα ήταν στο Scooter Moto Festival της Θεσσαλονίκης. Μας έκανε την τιμή και ήρθε και νομίζω ότι θα μας την κάνει κάθε χρόνο. Θα μας ακολουθεί και θα τον ακολουθούμε. Εντάξει, αυτό δεν γίνεται. Ξεκίνημα από το 0 Σούζα. Και μ' αρέσει που κινηματογραφεί κάθε του κίνηση, κάθε του προσπάθεια για να τη μελετήσει το βράδυ, να δει τα λάθη του, να δει τα ζύγια του και τις ισορροπίες του. Γι' αυτό έχει και αυτό το καμεράκι εκεί στο πλάι. Εγώ στην αρχή νόμιζα ότι ήταν καθρέφτης για να βλέπει πίσω, αλλά δεν είναι, είναι μια GoPro. Με την ίδια άνεση που εμείς καθόμαστε στην πολυθρόνα του σπιτιού μας, ο μονοβεσπίνος, ο απίστευτος Νικόλα Ιμπενατόρε. Μπράβο Νικόλα, μπράβο. Πάμε να τον ακούσουμε. Έτσι, μπράβο. Το μοτόρι. Φτιάξει όλα αυτά. Και είναι η αγαπημένη του Βέσπα γιατί με αυτή μπορεί και κάνει ακριβώς αυτά που θέλει να κάνει. Βέβαια χρειαζόταν λίγο φόρα, 5 μέτρα παραπάνω για να πάει. Αλλά δεν πειράζει και παρόλα αυτά.
Αλλά ακόμα έχω μια απορία. Γιατί έχει βάλει τα γαμπριάτικά του. Μέχρι σήμερα το πρωί φοράγε φόρμες όπως ο Λευτέρης ο Πίπος, αθλητικές. Τι σημαίνει Λευτέρη αυτό? Κάτι έχει κοζάρει, Λες να μας κάνει κανένα σχέδιο, να μας πάρει κανένα κορίτσι. Το δικό σου το γλίτωσες, εντάξει. Το γλίτωσες, είσαι σίγουρος? You never know. Το βλέπω, αλλά είναι πολύ τρέντικη με αυτό το παπουτσάκι να μπει στην εκκλησία, Δηλαδή είναι απίστευτα αυτά που κάνει. Καταλαβαίνετε τώρα γιατί αυτή είναι η συγκεκριμένη αγαπημένη του Βέσπα και αυτή η ιδιοκατασκευή. Σε λίγο θα καταλάβετε γιατί έχει και τη ρεζέρβα εκεί στο πλάι, τη χρησιμοποιεί σαν παλάτζο. Δεν σας ακούει, δεν σας ακούει, δεν σας ακούει. Να και ένα σκυλί, μας κάνει κόλπα το σκυλί. Για μαζέψτε το, σας παρακαλώ, μην το πατήσουμε, μπράβο. Κάποιον, νομίζω ότι κάτι θέλει να μας εντυπωσιάσει. Όχι εμάς τους άντρες βέβαια, τους κάκουρες. Κάποιο κορίτσι, κάποιο έχει βάλει στο μάτι κάτι. Για να δούμε. Προς το παρόν ζει τις στιγμές του με τη Βέσπα του, την αγαπημένη του. Να γιατί τον έχει τον τροχό τον πίσω. Τον χρησιμοποιεί κανονικά σαν μασπιέ. Εντάξει, ναι, πάμε όλοι μαζί λίγο να το χειροκροτήσουμε, γιατί πραγματικά αυτά που κάνει δεν γίνονται. Είναι έξω από κάθε λογική, είναι έξω από κάθε νόμο της φυσικής. Το βλέπετε, το βιώνετε μόνοι σας, ένα απίστευτο θέαμα. Προσφορά από εμάς εδώ στο Scooter Moto Festival. Και δεξιόστροφα και αριστερόστροφα, μεγάλους κύκλους, μικρούς κύκλους. Και εδώ λίγο ξεφούσκω το πίσω το λάστιχο, να δουλεύει σαν ανάρτηση, να απορροφά τους κραδασμούς. Νικόλα Ιμπενατόρε λοιπόν. Μετράω πόση ώρα έχει να κουμπίσει ο μπροστινός τραχός στο έδαφος. Πρέπει να είναι κανένα τρίλεπτο εκεί επάνω ψηλά. Αυτό ήταν. Μα, έχει κέφια. Και χωρίς χέρια, και χωρίς χέρια, το σώσαμε. Μπράβο, πάμε δυνατά. Έρχεται, τι. Έλα εδώ. Βγαίνει. Βγαίνει. Έχεις το λίγο περίεργο. Αυτό το ούνα φάτσα, ούνα ράτσα δεν ισχύει, ξέχαστε το. Εντάξει. Εμείς έχουμε εδώ παλικάρια πολύ πιο ταυρατισμένα, πολύ πιο όμορφα. Άστον αυτό πάει στο καλό. Του κάνουμε το κέφι τώρα, δεν τον έχουμε πληρώσει κιόλας, μη μας φύγει. Εντάξει. Τώρα αυτός χορεύει από γύρω σου και σε λίγο θα χρειαστεί να χορέψετε και μαζί. Μη φοβάσαι όμως, εμείς είμαστε εδώ. Θα σε προστατέψουμε. Πάντως έχει γούστο ο Ιταλός, έτσι, θάλια δεν είναι, θάλια, κουκλάρα μας. Εντάξει, έτσι, μπράβο. Πάμε ένα χειροκρότημα για... Νάτος γιατί έβαλε τα γαμπριάτικα. Τον είδα εγώ τον Ιταλό, το πρωί του είχε γυρίσει το μάτι. Κύριε Λευτέρη, τι λες? Του γύρισε το μάτι του Ιταλού. Να δούμε τώρα, περίμενε σου λέει. Με αυτόν τον τρόπο εντυπωσιάζουν οι Ιταλοί. Είδατε πόσο απέχουν από εμάς τους πραγματικούς άντρες. Και όχι τους Βεσπόβιους, αλλά τέλος πάντων. Βέσπα οδηγάει, τι θα κάνουμε. Ό,τι βλέπω. Θάλια, κανένας λόγος ανησυχίας. Τίποτα. Θες να μου δώσεις το τηλέφωνο στο σπίτι σου να πάρω ένα... Πιάνω, πιάνω. Λαραγκάτσα. Ναι. Δεν δουλεύει το traction control, επεμβαίνει και κόβει την παροχή του ρεύματος, έχει γίνει κάποιο λάθος εκεί. Χάλια πώς πάμε, εντάξει, δεν έχουμε πρόβλημα. Το έχεις ξανακάνει? Το έχεις ξανακάνει. Εγώ νόμιζα ότι είσαι Παρθενόπουλο. Τι μας τα έλεγες αυτά? Ο Ιταλός μας ζήτησε κάποια που δεν το έχει ξανακάνει. Μην του το πεις. Πολύ άνετη τη βλέπω τη Θάλια. Κορίτσια, τι λέτε εσείς εκεί, Valvoline? Άνετη. Σαν να μην συμβαίνει τίποτα.
Να σου πω, είναι καλή, σ' αρέσει. Αυτά που ήξερες να τα ξεχάσεις. Εντάξει. La seconda fase, δεύτερη φάση, υποθέτω. Ναι, όχι, θα σου πει τι θα κάνεις. Θα κάνεις λίγο πιο μπροστά, γιατί τώρα έχουμε το πίσω κολλητό. Τι γελάτε. Έτσι δεν το λένε. Τα Ιταλικά μου το λένε, Νικό. Κάλμα, κάτι έτσι. Τα δικιά μας. Στα Ιταλικά ποιο. Κούλο διέτρο. Έτσι το λένε. Κούλο διέτρο. Άστο, αυτός είναι Ναπολιτάνος, άστο θα μας τα πει. Τι έγινε, βλέπω εκεί, χαμόγελο Ιταλός, πήγαινε να τσίσα. Θάλια, τι λες. Μας το πάρει στο κορίτσι. Όχι, εδώ. Έτσι θα φύγω εδώ. Το κάνει, ναι. Από ό,τι είδατε με το πισωκολλητό σηκώνεται πιο εύκολα. Η Βέσπα. Πώς τα πάμε. Όχι Παναγιά μου, κορίτσι μου. Το έχουμε κάνει και αυτό. Εντάξει, ένα χειροκρότημα όχι τόσο μόνο για τον Νικόλα, παιδιά. Δεν τη βλέπουμε να ανησυχεί καθόλου, το διασκεδάει Σάλια, εντάξει. Ωραία, δεν είναι. Λοιπόν, τώρα έχουμε το φάτσα-φάτσα. Εντάξει. Ωραία, Του φύγαν τα τσίσα του Ιταλού. Τι του έχεις κάνει του ανθρώπου. Τον έχεις τρελάνει. Δεν θέλω τέτοια Ιταλέ, θα κόψω. Δεν είναι, έχεις πρόβλημα στο γκάζι, δεν έχεις πει. Ολολόγια είναι, ολολόγια, δεν κάνει τίποτα. Τι γελάς εσύ. Λέω ψέματα. Τώρα του σηκώθηκε. Έτσι θα κάνω εδώ στην άκρη γιατί την πληρώσω εγώ την ήρθα. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται το θέαμα, εντάξει. Για να πάμε λίγο έτσι όλοι μαζί. Θα ανεβάσουμε λίγο το... Τι, του πέσε, Ναι, αλλά έτοιμος είναι, πυρκάβλος. Μία του πέφτει, μία του σηκώνεται εκεί. Η Βέσπα. Άνηση. Χάλια, εντάξει. Έχει λιώσει στο γέλιο. Τι λέτε κορίτσια, ωραία. Θέλετε κι εσείς. Έλα λέει. Όλο δεν θέλω λέτε και όλο θέλετε. Μπράβο, πάμε δυνατά να κάνουμε κι άλλα κόλπα. Άρα πολύ ωραία. Έλα κι εσύ. Το τρίο Πίπος. Το έχει και το όνομα, Πίπος. Περίμενε, δεν τελειώσαμε, τώρα έχουμε την έντονη στιγμή. Εντάξει, λοιπόν, κάτσε εσύ πίσω. Εντάξει, και προφυλάξου. Το κουπάρο. Στη σκάρα. Τι είναι, παιδιά. Ανάποδα. Δεν σου πω δεν κάθεσαι έξι. Τα ποδαράκια εκεί, μπράβο. Λέρωσες το γαμπρό. Περίμενε. Εντάξει. Θεός μαζί μας. Τώρα νομίζω αισθάνεσαι μεγαλύτερη ασφάλεια και σιγουριά, έτσι. Σε φτιάξω. Έλα, μην χαζεύετε, βγάλετε καμιά φωτογραφία, άντε. Πάλι δεν το σηκώνετε. Δευτεράκι, για κάνε εσύ εκεί από πίσω, πώς το αισθάνεσαι. Power. Εσύ θα τη φας, ξέρεις. Λοιπόν, τρίο στον αέρα, έχετε ξαναδεί. Πάμε δυνατά, έλα, πάμε. Στη σπίτι περιμένετε να πατήσει την κόρνα. Τώρα έχει άλλες δουλειές να κάνει ο άνθρωπος. Έτσι, μπράβο. Το σήμα της νίκης και σούζα με ένα χέρι. Τώρα μας το παίζεις Κυριλέ, τους έχεις βάλει όλους από πίσω για να σε δουν. Αλλαγή σκηνικού. Φάζε τρέ. Ήρθε να τρέχει. Έχει πάρει φωτιά ο άνθρωπος και δεν ξέρει τι να κάνει. Ό,τι και να του δώσεις τελικά, αυτό στη μία ρόδα είναι. Μην τον χάσετε από τα μάτια σας γιατί θα δείτε κάτι μαγικό. Εγώ το ξέρω, το είδα το πρωί. Και δεν ξεχνάω. Κοιτάμε. Οπ, νάτος!
Τι είναι αυτό, πού το πάει. Μια ρόδα την οποία δεν θέλει να την αφήσει, συνεχίζει. Εντάξει, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να πατήσει κόρνα. Πάμε όλοι μαζί ένα μεγάλο ζεστό χειροκρότημα για τον μεγάλο Νικόλα, τον μάγο Νικόλα, ο οποίος βλέπετε και στο πρόγραμμά του έχει τελειώσει. Κανονικά είναι 1/4. Μας έχει εδώ περίπου 3/4. Δεν υπάρχει, δηλαδή ο άνθρωπος έχει γεννηθεί γι' αυτό. Εντάξει, και άμα θέλει να πάρει και ένα κορίτσι μας, ας το δώσουμε, δεν πειράζει, όποιο θέλει. Μια χαρά είναι και στη Φλωρεντία που ζει, μια υπέροχη πόλη. Κάτσε μην πάω καμία με το κάρτερ στο κεφάλι. Από το 0, Σούζα. Έτσι τσαγκαφάει σε όλους. Χαιρετισμός του Νικόλα. Δεσμευόμαστε ότι θα τον ξαναφέρουμε σύντομα σε έναν πιο κατάλληλο χώρο. Θα θέλει και άλλα εργαλεία που πιθανά θα έχει στο σπίτι του. Μπράβο ρε φιλαράκο. Αυτό ήταν. Δεν θέλει να φύγει σήμερα. Εδώ θα κάτσουμε παιδιά. Φέρτε μου κανένα σαντουιτσάκι. Εσύ τι βάλεις μπροστά. Έτσι να σας ακούσει λίγο. Και χωρίς ρόδα πάμε. Και χωρίς ρόδα και κάνουμε και rolling back out. Εύκολα. Πάμε το φέρει να δούμε. Κάτι σε προκαλεί, Πήρε φωτιά. Σήμερα είναι η μέρα των πυροτεχνημάτων. Η μέρα του Νικόλα, η μέρα του Δευτέρη Πίπου. Δευτέρης Πίπος Παντινίκη με το ένα χέρι. Μια βέσπα φλεγόμενη στα πράσινα. Μη βαντούτσε. Ευχαριστούμε όλους σας. Αλλά δεν τελειώσαμε, έχουμε κι άλλα, έτσι. Περιμένετε λίγο. Γνωριστείτε καλύτερα, να έρθετε πιο κοντά εσείς που είσαστε κάτω. Έλα. Όχι, δεν σας πήδηξε, περίμενε. Μπράβο στο Λευτέρη, μπράβο και στους νέους που έχουμε κάτω.